Είναι 1996, έχεις τα φαγητά σου, τα κολατσιά σου, τα κηλικία σου. Υπάρχει όμως και μια νέα μορφή φαγητού, η οποία ενώ είναι διαθέσιμη εδώ και καιρό, σιγά σιγά αρχίζεις να την κάνεις και εσύ κτήμα σου. Είναι το γρήγορο φαγητό, fast food. Τώρα, το αστείο με την όλη υπόθεση είναι όταν, ας πούμε, μαζευόμασταν όλοι μαζί εκεί πέρα, μαζευόσου με τις δικούς σου, με τις φίλες σου κλπ., με τις συμμαθητές όλοι αυτοί, αλλά και με κάποιο τρόπο έλεγες, ας πούμε, ξέρεις πού θα πάμε το Σάββατο κλπ. Λες και υπήρχαν και πολλές περιπτώσεις να πας ή πολλές επιλογές να πας κάπου αλλού το Σάββατο, εκτός από το σπίτι σου ή σε κάποιο φασφουντάδικο μέχρι τις 9.30-10 η ώρα. Είχε πολύ πλάκα όμως που λέγαμε πού θα βγούμε το Σάββατο. Ήταν δηλαδή ή θα πάμε μπουζούκια, θα πηγαίναμε ξέρω εγώ σε κάποιο κλαμπ ή σε κάποιο καζίνο ενδεχομένως. Ενώ προφανώς όλο αυτό ήταν μόνο στο κεφάλι μας. Τελικά καταλήγαμε πάντα σε κάποιο fast food, το οποίο ήταν είτε ένα συνοικιακό, είτε κάποιο πιο ας πούμε μεγάλο franchise, είτε σε κάποια πιτσαρία, εν πάση περιπτώσει, ή στην είσοδο της πολυκατοικίας. Κλασικό. Τώρα, η φάση ήταν ότι εκτός από τα μεγάλα, ας πούμε, τα μεγάλα franchise των fast food, τα οποία ήταν στις μεγαλοπόλεις κυρίως, γιατί δεν συνέφερε ακόμα να ανοίξουν σε πολύ μικρές ή μοιαστικές περιοχές, υπήρχαν ωστόσο σε πολλά μικρά μέρη, στην επαρχία κυρίως, κάποια fast food τα οποία ήταν όμως αυτόνομα δικά τους και απλά ήταν κάποια μαγαζιά ελληνικά τα οποία λέγανε ότι είναι fast food αλλά με έναν τρόπο δικό τους. Γράφανε ας πούμε fast food ακόμα και στα ελληνικά. Υπήρχε δηλαδή η πινακίδα η οποία έλεγε fast food γραμμένο στα ελληνικά. Φι, αλφα, σίγμα, ταφ κλπ. Φοβερή περίπτωση αυτή όπου εκεί μέσα τώρα τι συνέβαινε. Ήταν ένα μαγαζί το οποίο ουσιαστικά ήταν ένα καφενείο. Μιλάμε τώρα για πολύ μικρά μέρη, ούτε καν για κομμοπόλεις, για πολύ μικρά χωριά. Τα οποία γράφανε του fast food εκεί πέρα και είχαν μέσα, ας πούμε, ένα γέρο, ο οποίος ήταν εκεί πέρα 120 χρονών, είχε παραγγείλει έναν ελληνικό και δίπλα ήταν ο πιο νέος, ας πούμε, ο νεαρός, ο μικρός του χωριού, ο οποίος έτρωγε ένα μπέργκερ, γιατί ήταν και fast food. Τώρα αυτά τα πολύ μικρά είχαν ένα πολύ μεγάλο, ας πούμε, μια πολύ μεγάλη cultural σημασία, αλλά υπήρχαν και κάποια άλλα τα οποία ήταν σε πιο μεγάλα μέρη ή σε πιο κομβικά μέρη, ας πούμε, σε κάποιες εγκαταστάσεις πάνω στην Εθνική Οδό κλπ. Ή σε κάποια μικρά άλλα χωριά, αλλά κεφαλοχώρια, δηλαδή πιο μεγάλα μέρη ή κομμοπόλεις, τα οποία ήταν τέτοιου τύπου, αλλά πιο εκμοντερνισμένα. Τώρα αυτά είχαν μια άλλη πολύ μεγάλη πλάκα, διότι τι συνέβαινε. Αυτοί είχαν αντιγράψει αυτό το στυλάκι του μικροφόνου, ας πούμε, που είχαν τα μεγάλα, που είχαν ένα μικρόφωνο και ήταν εκεί πέρα μια κοπέλα ή ένας νεαρός, οι οποίοι έπαιρναν την παραγγελία. Και είχαν το μικρόφωνο και λέγανε, ξέρω εγώ, πατάτε εσένα παρακαλώ. Και με αυτό ακουγόταν πίσω με το ηχείο στο πίσω και το άκουγε ο πίσω και άκουγε την παραγγελία με αυτόν τον τρόπο. Τώρα αυτά τα πολύ μικρά όμως, τα οποία είχαν αντιγράψει αυτό το σύστημα, είχαν τρομερή πλάκα, διότι μιλάμε για ένα χώρο συνολικά μαζί με την κουζίνα περίπου 2x2, στο οποίο ήταν στιβαγμένοι αυτοί. Και με τη μηχανή και από πίσω δίπλα, ας πούμε, ήταν αυτός ο μάγειρας ο οποίος έφτιαχνε τα φαγητά και ο οποίος πήγαινε, ξέρω εγώ, ο νεαρός μπροστά και έλεγε πατάτες ένα κοκακόλα. Και αυτός το είχε ακούσει ήδη εντωμεταξύ, γιατί δεν χρειαζόταν αυτό. Το είχε αρχίσει εκεί πέρα, ετοίμαζε, ας πούμε, το είχε πάει ήδη κιόλας και όλος συνέχιζε να λέει με το μικρόφωνο κοκακόλα ένα παρακαλώ. Τώρα υπήρχαν κάποιοι τύποι οι οποίοι πηγαίνανε στα fast food, αλλά δεν ήταν οι τυπικοί πελάτες οι οποίοι θα παίρνανε ας πούμε ένα μπέργκερ με πατάτες ή ξέρω εγώ ή κάποιο κλαμπ που ήταν τα συνήθεια ας πούμε και τα τυπικά έτσι που τα παίρναν όλοι. Αυτοί ήταν μάγκες και ξέρανε ας πούμε το στυλάκι αυτό το fast food και αυτά και πηγαίνανε και λέγανε μου δώστε ένα κυπελάκι και παίρνανε το κυπελάκι και πηγαίνανε και παίρνανε την salad bar, γιατί αυτοί ξέρανε, δεν παίρνανε μια τυπική σαλάτα, ας πούμε, σεφ που μπορεί να είχε, πηγαίνανε και παίρνανε μόνο salad bar αυτοί. Και μάλιστα πηγαίνανε εκεί που ήταν αυτά για να διαλέξει τα υλικά και τάχα ξέρανε, γιατί δεν ψάχνανε και παίρνανε κάτι το οποίο το ξέρανε από πριν. Για να δείξουν, ας πούμε, ότι είναι φασφουντάδες αυτοί και γνωρίζουν αυτά τα πράγματα, ξέρουν. Τώρα, πολλοί από αυτούς τους ίδιους τυπάδες, οι οποίοι κάνανε αυτή την ψαγμενιά με το salad bar, ήταν οι ίδιοι οι οποίοι σκάγανε στα φασφουντάδικα κυριλέ, κοστούμαρισμένοι, με γραβάτα, ακόμα και με γραβάτα, κρατώντας και ένα χαρτοφύλακα, ο οποίος δεν είχε τίποτα μέσα. Ήταν απλά έτσι για να προσδώσει ένα μεγαλύτερο κύρος σε ένα κυριλέ outfit. Και τους οποίους τους έβλεπες εσύ όταν τέλειωσες ας πούμε το σχολείο σου κατά τις 2 η ώρα, παίρνεις μπροστά από το φασφουντάδικο και έβλεπες κάτι τύπους τέτοιους και έλεγες πω, Αμερική γίναμε. Οι οποίοι τι κάναν, κρατούσαν το μπέργκερ και τρώγαν την πατάτα έτσι μηχανικά, κοιτώντας με ένα απλανές βλέμμα στο άπειρο
δίνοντάς σου την εντύπωση, εν πάση περιπτώσει, ότι ήταν σε κάποια Wall Street το πρωί και παλεύανε 12 ώρα με μετοχές και πετάχτηκαν έτσι γιατί δεν έχουν χρόνο, είναι πολύ πιεσμένοι να φάνε κάτι γρήγορο, κάτι έτοιμο στο fast food και οι οποίοι ήταν ξανά να γυρίσουν πίσω, ας πούμε, για να βγάλουν μερικά εκατομμύρια ακόμα, οι οποίοι φυσικά δουλεύανε σε κάποιο φαρμακείο μάλλον εκεί πέρα στη γειτονιά. Αυτοί ήταν οι ίδιοι τύποι, οι οποίοι πηγαίνανε κάθε 2 εβδομάδες, ξέρω εγώ, στο εξωτερικό, τους στέλνανε εκεί πέρα να μάθουν κάτι από τη δουλειά, κάνα σεμινάριο κλπ. Πηγαίνανε εκεί, μετά από 2 εβδομάδες γύριζαν και είχαν ξεχάσει τα ελληνικά. Δηλαδή γύριζε και σου έλεγε αυτός ο τυπέας, sorry, η exit είναι από εκεί. Και έλεγε εσύ, πω, πολιτισμός. Αυτός εντωμεταξύ πριν κάνει εξάμηνο έπαιζε τάβλη στο χωριό του. Αλλά είναι αυτοί, όλο το συνάφι, οι οποίοι πηγαίνουν σε φασουντάδικα και δίνανε ένα impression, ας πούμε, μια εντύπωση ότι και καλά, γιατί ήταν τόσο μέσα, ας πούμε, το ξενόφερτο εκείνη την εποχή στα early 90s και πιο πριν, το οποίο οτιδήποτε ξενόφερτο, ας πούμε, και ας πούμε έτσι η φάση ήταν must. Έπρεπε να είσαι και εσύ, ας πούμε, μέσα σε όλο αυτό. Βλέπαν τις ταινίες με όλους αυτούς τους κοστούμαρισμένους που όντως ήταν, ας πούμε, στη Wall Street αυτοί, ή ξέρω εγώ, ήταν μεγαλοεπιχειρηματίες κλπ. Και αυτά και κάνανε και αυτοί το κομμάτι τους με κάποιο τρόπο. Όποιος ψαρώσει. Αντί να πάρεις κάνα σουβλατζίδι, να πάρουν κάνα πίτουρα, κάνα κεμπάπ, να έρθει το, ξέρω εγώ, το παϊδάκι, να πάει σε καμιά ταβέρνα, να έρθει το καλαμαράκι, να έρθει το τζατζικάκι. Όχι εκεί, στέλοχος, fast food, αλλά στο φαρμακείο. Τώρα, ένα ακόμα ωραίο, ας πούμε, ευτράπελο που σχετίζεται με το κομμάτι fast food εκείνη την εποχή είναι και η σπιτική, η δική σου απάντηση, η δική σου, ας πούμε, εκδοχή του fast food. Γιατί είχες επηρεαστεί τόσο πολύ από όλο αυτό που όλοι τρώγαν τα μπέργκερ και αυτά και φασουντάδικα και ιστορίες και μαγκές, που για κάποιο λόγο και εσύ ήθελες να φτιάξεις, ας πούμε, ένα μπέργκερ και να δείξεις μάλλον ότι ξέρεις ότι τρως τα μπέργκερ και αυτά. Και τι έκανες? Έπαιρνες ένα ψωμί, συνήθως αυτή τη μαργαρίτα που είχε τα μικρά ψωμάκια τα σφαιρικά και στο κέντρο ένα σφαιρικό, το έκοβες στη μέση και τι έκανες? Απλά έβαζες λίγο εκεί πέρα, έβαζες μια φέτα ντομάτα, ένα τυρί, σαλάμι γκοτζίλα, αυτό που, ήταν, που το ξετύλιγες έτσι στο αλουμινένιο, το έκοβες, το έριχνες και πέρα και ένα σαλάμι. Αυτό το έριχνες, το βάζεις λίγο και στην τοστιάρα να ζεσταθεί και καλά γιατί ήταν μπέργκερ και το έπαιρνες και το κράτηγες έτσι και πήγες κάτω στη γειτονιά και έτρωγες το μπέργκερ σου κι εσύ. Αλλά το ίδιο κάναν και οι μαμάδες, διότι με αυτόν τον τρόπο προσπαθούσαν να σε δελειάσουν, ας πούμε, να φας το φαγητό σου, να στο κάνουν μοντέρνο και καλά και να σε ταΐσουν, εν πάση περιπτώσει, αυτό το πράγμα. Τώρα, το θέμα τότε ήταν και ένα άλλο. Είχε να κάνει με την ποιότητα. Δηλαδή, ενώ σήμερα, εν πάση περιπτώσει, ένα μπέργκερ που θα παραγγείλεις μπορεί να είναι ένα μπέργκερ, ας πούμε, έργο τέχνης, να ντρέπεσαι το φας τέλος πάντων. Διότι μπορεί να έρθει, ας πούμε, κανονικά ένα γκουρμέτ μπέργκερ με σωστές αναλογίες, σωστό ψήσιμο, σωστά υλικά, ας πούμε, ακριβώς σε αναλογίες και σε ratio το ένα με το άλλο, φρέσκο ψωμάκι κλπ. Ένα πράγμα τρομερό, λες και έχει έρθει από τη Νέα Υόρκη, ας πούμε, κατευθείαν. Το οποίο είναι μια γκουρμεδιά, ας το πούμε, ένα τρομερά ποιοτικό φαγητό, παρόλο που είναι μπέργκερ, έτσι. Και το βλέπεις, ας πούμε, και το τρως και είναι ένα φαγητό πια. Τότε, για να είναι καλό το μπέργκερ ή για να είναι καλό το fast food, θα έπρεπε να ήταν όσο πιο βρωμερό γίνεται. Δηλαδή, αν έπαιρνες μπέργκερ, το οποίο ήταν ένα καθαρό ψωμάκι, ένα καθαρό, ας πούμε, φυσικό, φυσιολογικό και ας πούμε σπιτικό, να το πω έτσι, μπιφτέκι, μια ντομάτα από το γκίπο σου κλπ. Και αυτό γινότανε, το έβλεπες εσύ, τρόμαζες και έλεγες τι με κοροϊδεύουν. Έπρεπε το μπέργκερ να είναι μία μάζα, ένα ψωμί, ένα σώμα, να το πετάς πάνω, να ανοίγεις το στόμα και να πέφτει, να μην χωρίζεται κατά τη διάρκεια της πτώσης από τη βαρύτητα. Να είναι δηλαδή τα ψωμάκια και το μπιφτέκι κολλημένα, ένα σώμα όλα. Οι πατάτες έπρεπε όταν τις λυγίζεις να μην σπάνε. Έπρεπε να είναι έτσι, να λυγίσουν κανονικά, σαν πλαστελίνη, τις οποίες τις πέλεγες αυτές πάνω, άνοιγες το στόμα, και σαν να είναι σαρδέλες, τις κατάπλες και τις πατάτες αυτές. Και οι πατάτες και τα μπέργκερ, ας πούμε, και γενικά το junk food αυτό και το fast food τέλος πάντων, όσο πιο βρωμερό ήταν, τόσο πιο λογικό σου φαινόταν ότι είναι γρήγορο φαγητό. Άρα εντάξει, είναι καλό, είναι ποιότητα. Έπρεπε το μαρούλι, ας πούμε, έπρεπε να είναι χαρτί. Έπρεπε να μπορούσες να πάρεις το μαρούλι και να το στυλώσεις, να γράψεις πάνω τη λίστα για τα ψώνια από το σούπερ μάρκετ και να κρατήσεις το μαρούλι, να το βάζεις στην τσέπη. Αυτό το οποίο το έτρωγες. Τώρα, εάν υπάρχει και κάτι άλλο που έχουμε ξεχάσει και σε αυτό το κομμάτι, το οποίο είναι τεράστιο κομμάτι, υπάρχει πολύ culture από πίσω, αλλά εν πάση περιπτώσει όσο μπορέσαμε το καλύψαμε, γράψτε ωστόσο στα σχόλια κι εσείς τι άλλο θυμάστε, ας πούμε, που είχε πλάκα και τι αξίζει να σημειωθεί. Κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι, διότι έρχονται και τα υπόλοιπα αντίστοιχα παρόμοια επεισόδια και νομίζω ότι και το σημερινό επεισόδιο είχε την πλάκα του. Θυμηθήκαμε λίγο τα fast food και λοιπά της εποχής, τρομάρα μας, και σας ευχαριστώ. Άντε, γεια.